Εγώ, ο Ιησούς Χριστός, είμαι ο Υιός του Θεού Πατέρα, ο Δημιουργός των ουρανών, της γης και όλων όσων βρίσκονται σε αυτούς. Έγινα σάρκα, σταυρώθηκα και σκοτώθηκα, και αναστήθηκα την τρίτη μέρα για να πληρώσω το τίμημα για την αμαρτία της ανθρωπότητας, ώστε να μπορέσετε να ζήσετε μια αιώνια ζωή μαζί με εμένα και τον επουράνιο Πατέρα μας. Όποιος πιστεύει σε εμένα θα έχει αιώνια ζωή μαζί μου και τον Πατέρα μου. Κανείς δεν πηγαίνει στο Θεό ή δεν συμφιλιώνεται με τον Θεό αν δεν είναι μέσω εμένα. Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Αγαπήστε τον Θεό πάνω από οτιδήποτε άλλο. Αγαπήστε τους ανθρώπους ανεξάρτητα από οτιδήποτε. Μην πιστεύετε και μη λατρεύετε άλλους θεούς εκτός από τον έναν αληθινό Θεό, τον δημιουργό των ουρανών και της γης, τον ύψιστο. Μην κατασκευάζετε, μην έχετε και μην προσκυνήσετε κανένα είδωλο ή σκαλιστή εικόνα. Μην μιλάτε μάταια το όνομα του Θεού. Σεβαστείτε και τιμήστε τον πατέρα και τη μητέρα σας. Μη σκοτώνεις. Μην διαπράτετε μοιχεία, σεξουαλική επαφή εκτός γάμου. Μην κάνετε σεξουαλικές σχέσεις πριν το γάμο. Μην επιθυμείτε σεξουαλικά κανέναν άλλο εκτός από τον άντρα ή τη γυναίκα σας. Μην επιθυμείς και μη ζηλεύεις τίποτα που ανήκει στο διπλανό σου. Μην κλέβετε και μη βλάπτετε κανέναν. Μην λέτε ψέματα, να είστε ειλικρινείς και να λέτε πάντα την αλήθεια. Να είσαι ταπεινός, όπως και εγώ ταπεινός. Να είστε ήρεμοι και υπομονετικοί. Να είσαι δίκαιος. Να συγχωρείτε τους ανθρώπους πάντα. Να είσαι καθαρή καρδιά. Να είστε ειρηνοποιοί. Μην ξεκινάτε ποτέ καυγάδες και διαφωνίες. Να είσαι ελαφρύς και ποτέ σκοτεινός. Κάνε καλά έργα. Μην τσακώνεστε με κανέναν. Μην προσβάλλετε κανέναν. Μην μιλάς άσχημα για κανέναν. Εάν κάποιος έχει κάτι εναντίον σας, πηγαίνετε να ζητήσετε συγχώρεση και προσπαθήστε να διορθώσετε ή να επιδιορθώσετε το λάθος που κάνατε με το άτομο και να συμφιλιωθείτε μαζί του. Αν δεν θέλει, σεβάσου την. Μη χωρίσετε, ο χωρισμός επιτρέπεται μόνο σε περίπτωση μοιχείας, για να μπορέσετε να παντρευτείτε κάποιον άλλο. Ωστόσο, εάν η πρόθεση του διαζυγίου είναι για άλλο λόγο, για παράδειγμα, κακομεταχείριση, σωματική και ψυχολογική κακοποίηση ΚΛΠ και το άτομο που δέχεται επίθεση θέλει να χωρίσει, τότε χωρίστε, αλλά μην ξαναπαντρευτείτε κάποιον άλλον, καθώς θεωρείται μοιχεία. Μην ορκίζεσαι, να είσαι ο λόγος σου, ναι ή όχι. Αν κάποιος σε χτυπήσει στο δεξί μάγουλο, πρόσφερε και το αριστερό σου μάγουλο. Μην αντεπιτίθετες. Μην αντιστέκεσαι αν κάποιος πρόκειται να σου κλέψει κάτι. Βοηθήστε άτομα που χρειάζονται οτιδήποτε, χωρίς φιδωλές προσπάθειες. Π.χ. χήρες, άνεργοι, άρρωστοι συμπεριλαμβανομένων εκείνων που επισκέπτονται, όσοι είναι στη φυλακή, δώστε φαγητό σε όσους πεινούν, πίνετε ποτό σε όσους διψούν, καλωσορίστε τον ξένο ή ταξιδιώτη, δώστε ρούχα σε όσους δεν έχεις την αφορέσεις, βοήθησε και τα ορφανά. Αλήθεια σας λέω, όποιος κάνει τέτοια πράγματα για αυτούς τους ανθρώπους, τα κάνει για μένα. Δώσε σε όποιον σου ζητήσει και δάνεισε σε όποιον σου δανειστεί χωρίς να χρέωσεις τόκο. Αγαπήστε επίσης τους εχθρούς σας και αυτούς που σας καταδιώκουν. Μίλα καλά για αυτούς που μιλούν άσχημα για σένα. Κάνε καλό σε αυτούς που σε μισούν. Προσευχηθείτε υπέρ αυτών που σας κακομεταχειρίζονται ή σας διώκουν. Να είστε τέλειοι όπως είναι τέλειος ο επουράνιος πατέρας σας. Κάντε το καλό, δώστε ελεημοσύνη, βοηθήστε ανθρώπους που έχουν ανάγκη, κρυφά, χωρίς να δείχνετε και να εξυψώνετε τον εαυτό σας για όσα κάνατε για τον πλησίον σας. Όταν πας να προσευχηθείς ή να μιλήσεις στον Θεό, πήγαινε κάπου όπου είσαι μόνος με τον Θεό και άνοιξε την καρδιά σου σε Αυτόν, μίλα Του, ακόμα και αν δεν τον δεις με τα σαρκικά σου μάτια, σε ακούει. Μην προσεύχεστε με επαναλήψεις, ο Πατέρας θέλει έναν ειλικρινή διάλογο μαζί σας. Παράδειγμα προσευχής. Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς, να αγιαστεί το όνομά σου. Έλα η βασιλεία σου, γίνει το θέλημά σου, όπως και στον ουρανό στη γη. Δώσε μας σήμερα το καθημερινό μας ψωμί. Και συγχώρησέ μας τα χρέη μας, όπως συγχωρούμε τους οφειλέτες μας. Και μη μας οδηγήσεις σε πειρασμό. Αλλά λύτρωσε μας από το κακό. Γιατί δική σου είναι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα για πάντα. Αμήν. Εάν συγχωρείτε ανθρώπους που σας πλήγωσαν, ο Θεός θα σας συγχωρήσει και τις αμαρτίες σας. Προσευχήσου στο Θεό κάθε μέρα και πολύ συχνά. Νηστεύετε, μερικές φορές, για να σπάσετε την αμαρτωλή θέληση του σώματός σας και να πλησιάσετε τον Θεό με πνεύμα και αλήθεια. Μη συσσωρεύετε πλούτη στη γη, αποθηκεύστε πνευματικούς θησαυρούς στον ουρανό, να είστε καλοί και να αγαπάτε τον Θεό και τον πλησίον σας όπως τον εαυτό σας. Γιατί όπου είναι ο θησαυρός σου, εκεί θα είναι και η καρδιά σου.
Μην κοιτάς τα πράγματα που μπορούν να σε κάνουν να πέσεις στην αμαρτία, κοίτα μακριά τους, μείνε μακριά από οτιδήποτε έχει την όψη του κακού. Κανείς δεν μπορεί να υπηρετήσει δύο θεούς, κανείς δεν μπορεί να αγαπήσει τον Θεό και να αγαπήσει τα πλούτη, κανείς δεν μπορεί να υπηρετήσει τον Θεό και να υπηρετήσει χρήματα. Ή αγαπάς τον Θεό ή αγαπάς τα χρήματα. Μην ανησυχείς για το αύριο, τι θα φας ή θα φορέσεις, ο Θεός ταΐζει ακόμα και τα πουλιά του ουρανού, και δεν θα σε φροντίσει, που είναι τόσο πολύτιμο για Αυτόν, ο Θεός θα φροντίσει να μην σας λείπει τίποτα. Απλώς έχετε πίστη σε Αυτόν, προσευχηθείτε και υπακούστε. Ζητήστε πρώτα τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη Του, και όμικρον με τόνο, τι χρειάζεστε ο Πατέρας θα σας δώσει. Μην αγχώνεσαι για το αύριο, ζήσε σήμερα, ο Ιησούς φέρνει αληθινή και βαθιά ειρήνη. Μην κρίνετε κανέναν, για να μην κριθείτε. Μην παρατηρείς και μην επισημαίνεις τα λάθη του αδερφού σου, πρόσεξε και διόρθωσε πρώτα τα δικά σου λάθη και μετά μπορείς να βοηθήσεις τον αδερφό σου με αγάπη και έλεος, για να διορθώσει και αυτός τα λάθη του. Εκτιμήστε τα άγια και πολύτιμα πράγματα που σας δίνει ο Θεός. Όμικρον με τόνο, τη ζητήσετε με πίστη από τον Πατέρα στο όνομά μου, και ο Πατέρας συμφωνεί με το αίτημά σας, θα σας το δώσει. Όμικρον με τόνο, τι θέλετε να σας κάνουν οι άλλοι, κάντε το στους άλλους. Μπείτε από τη στενή πύλη, η οποία οδηγεί στην αιώνια ζωή, γιατί πλατιά είναι η πύλη και πλατιά είναι η οδός που οδηγεί στην καταστροφή, και πολλοί είναι αυτοί που εισέρχονται από αυτήν. Στενή είναι η πύλη και στενό το μονοπάτι που οδηγεί στη ζωή, και λίγοι το βρίσκουν. Να είστε πολύ προσεκτικοί στους ψευδοπροφήτες, στους ψευδοχριστούς και στους ψεύτικους θεούς, που έρχονται σε εσάς ντυμένοι σαν πρόβατα, αλλά εσωτερικά είναι σαν αρπακτικοί λύκοι, που κουβαλούν κάθε είδους ψέματα και απάτες. Προσεκτικός. Με τις πράξεις τους γνώρισες αληθινά, γιατί δεν μαζεύεις τα φύλλα από αγκάθια. Κάθε καλό δέντρο παράγει καλούς καρπούς, και κάθε κακό δέντρο παράγει κακούς καρπούς, το ίδιο και οι άνθρωποι και τα πνευματικά όντα. Όλοι όσοι ακούνε αυτά τα λόγια μου και τα κάνουν είναι σαν σοφός που έχτισε το σπίτι του πάνω στο βράχο. Όποιος έχει αυτιά για να ακούσει, ας ακούσει, και όποιος έχει κατανόηση, ας ασκήσει τις διδαχές μου. Όχι όλοι όσοι μου λένε, Κύριε, Κύριε. Θα μπει στη βασιλεία των ουρανών, αλλά αυτός που κάνει το θέλημα του Πατέρα μου που είναι στους ουρανούς. Πολλοί θα μου πουν εκείνη την ημέρα, Κύριε, Κύριε, δεν προφητεύσαμε στο όνομά Σου, και στο όνομά Σου δεν διώχνουμε τους δαίμονες, και στο όνομά Σου δεν έχουμε κάνει πολλά θαύματα, και τότε θα τους πω ανοιχτά, δεν σας γνώρισα ποτέ. Φύγετε από μένα, εσείς που ασκείτε την ανομία. Όλοι όσοι ακούνε αυτά τα λόγια μου και δεν τα κάνουν, μοιάζουν με έναν ανόητο άνθρωπο, που έχτισε το σπίτι του στην άμμο, και έπεσε η βροχή, και ήρθαν τα ποτάμια, και οι άνεμοι φύσηξαν, και γκρέμισαν αυτό το σπίτι, και έπεσε, και η πτώση του ήταν μεγάλη. Διότι τόσο αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωσε τον μονογενή του Υιό, για να μη χαθεί όποιος πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει αιώνια ζωή. Διότι ο Θεός έστειλε τον Υιό του στον κόσμο, όχι για να καταδικάσει τον κόσμο, αλλά για να σωθεί μέσω αυτού. Όποιος πιστεύει σε Αυτόν δεν καταδικάζεται, αλλά όποιος δεν πιστεύει είναι ήδη καταδικασμένος, επειδή δεν πιστεύει στο όνομα του μονογενούς Υιού του Θεού. Αυτή είναι η κρίση, το φως ήρθε στον κόσμο, αλλά οι άνθρωποι αγάπησαν το σκοτάδι και όχι το φως, επειδή τα έργα τους ήταν πονηρά. Όποιος κάνει το κακό μισεί το φως και δεν έρχεται στο φως, φοβούμενος ότι θα αποκαλυφθούν οι πράξεις του. Όποιος όμως ασκεί την αλήθεια έρχεται στο φως, για να φανεί καθαρά ότι τα έργα του γίνονται μέσω του Θεού. Σας διαβεβαιώνω, όποιος ακούει τον λόγο μου και πιστεύει σε Αυτόν που με έστειλε, έχει αιώνια ζωή και δεν θα καταδικαστεί, αλλά πέρασε από το θάνατο στη ζωή. Κανείς δεν μπορεί να έρθει σε μένα αν δεν τον ελκύσει ο Πατέρας που με έστειλε. Και θα τον αναστήσω την τελευταία μέρα. Μην κρίνετε μόνο από την εμφάνιση, αλλά κάντε δίκαιες κρίσεις. Αν κάποιος διψάει, ας έρθει σε μένα να πιει. Είμαι το φως του κόσμου. Όποιος με ακολουθεί δεν θα περπατήσει ποτέ στο σκοτάδι, αλλά θα έχει το φως της ζωής. Αν μείνετε σταθεροί στο λόγο μου, θα είστε αληθινά μαθητές μου. Όποιος ζει αμαρτωλός είναι σκλάβος της αμαρτίας. Ο σκλάβος δεν έχει μόνιμη θέση στην οικογένεια, αλλά το παιδί ανήκει σε αυτή για πάντα. Επομένως, εάν ο Υιός σας ελευθερώσει, θα είστε πραγματικά ελεύθεροι. Σας διαβεβαιώνω ότι αν κάποιος υπακούσει στον λόγο μου, δεν θα δει ποτέ θάνατο. Σας λέω ότι πριν γεννηθεί ο Αβραάμ, εγώ είμαι. Ο διάβολος έρχεται μόνο για να κλέψει, να σκοτώσει και να καταστρέψει. Ήρθα για να έχουν ζωή και να την έχουν στο έπακρο. Είμαι ο καλός βοσκός. Ο καλός βοσκός δίνει τη ζωή του για τα πρόβατα. Όποιος πιστεύει σε μένα, ακόμα και αν πεθάνει, θα ζήσει, και όποιος ζει και πιστεύει σε εμένα δεν θα πεθάνει αιώνια. Το πιστεύεις αυτό?
Αυτός που αγαπά τη ζωή του θα τη χάσει. Ενώ εκείνος που μισεί τη ζωή του σε αυτόν τον κόσμο θα την κρατήσει για την αιώνια ζωή. Όποιος με υπηρετεί πρέπει να με ακολουθεί. Και όπου είμαι εγώ, θα είναι και ο υπηρέτης μου. Όποιον με υπηρετεί, ο πατέρας μου θα τον τιμήσει. Τώρα που ξέρετε αυτά τα πράγματα, θα χαρείτε αν τα εξασκήσετε. Σας δίνω μια νέα εντολή, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Όπως σας αγάπησα, πρέπει να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Αν με αγαπάς, θα υπακούς τις εντολές μου. Σας αφήνω ησυχία. Σου δίνω την ησυχία μου. Δεν το δίνω όπως το δίνει ο κόσμος. Μην αφήσεις την καρδιά σου να ταράζεται, ούτε να φοβάσαι. Αν μείνετε μέσα μου και τα λόγια μου μείνουν μέσα σας, θα ζητήσετε ομικρόν με τόνο, τι θέλετε, και θα σας δοθεί. Η εντολή μου είναι η εξής: αγαπάτε ο ένας τον άλλον όπως σας αγάπησα εγώ. Κανείς δεν έχει μεγαλύτερη αγάπη από εκείνον που δίνει τη ζωή του για τους φίλους του. Θα είστε φίλοι μου αν κάνετε ομικρόν με τόνο, τι σας διατάζω. Δεν τους λέω πια υπηρέτες, γιατί ο υπηρέτης δεν ξέρει τι κάνει ο Κύριος του. Αντίθετα, σας αποκάλεσα φίλους, γιατί όλα όσα άκουσα από τον πατέρα μου σας τα έχω κάνει γνωστά. Δεν με διάλεξες εσύ, αλλά εγώ σε διάλεξα να πας να καρποφορήσεις, καρπός που θα διαρκέσει, για να σου δώσει ο πατέρας ομικρόν με τόνο, τη ζητήσεις στο όνομά μου. Αυτή είναι η εντολή μου, αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Αν ο κόσμος σε μισεί, να έχεις κατά νου ότι με μισούσε πριν. Αν άνοικες στον κόσμο, θα σε αγαπούσε σαν να ήσουν δικός του. Ωστόσο, δεν είσαι από τον κόσμο, αλλά εγώ σε διάλεξα, παίρνοντας σε από τον κόσμο. Γι' αυτό τους μισεί ο κόσμος. Θυμηθείτε τα λόγια που σας είπα, κανένας σκλάβος δεν είναι μεγαλύτερος από τον Κύριο του. Αν με καταδίωξαν, θα δίωξουν και εσάς. Αν υπάκουσαν τον λόγο μου, θα υπακούσουν και στο δικό σου. Θα σας συμπεριφέρονται έτσι λόγω του ονόματός μου, γιατί δεν γνωρίζουν αυτόν που με έστειλε. Αν δεν είχα έρθει και τους το έλεγα, δεν θα ήταν ενοχή αμαρτίας. Τώρα, όμως, δεν έχουν καμία δικαιολογία για την αμαρτία τους. Όποιος με μισεί μισεί και τον πατέρα μου. Όλα αυτά σας τα είπα για να μη σκοντάψετε. Θα αποβληθείτε από τις συναγωγές. Μάλιστα θα έρθει η ώρα που όποιος τους σκοτώσει θα νομίζει ότι λατρεύει τον Θεό. Θα τα κάνουν αυτά γιατί δεν γνώριζαν ούτε τον πατέρα ούτε εμένα. Μέχρι στιγμής δεν έχετε ζητήσει τίποτα στο όνομά μου. Ζητήστε και θα λάβετε, για να είναι πλήρης η χαρά σας. Σας τα είπα αυτά για να έχετε ειρήνη μέσα μου. Σε αυτόν τον κόσμο θα έχετε δεινά. Ωστόσο, πάρτε καρδιά. Έχω ξεπεράσει τον κόσμο. Εάν σας έχει αγγίξει ο λόγος του Πατέρα και θέλετε να δεχτείτε τον Υιό του Ιησού ως σωτήρα σας, επαναλάβετε αυτή την προσευχή μαζί μου με όλη σας την καρδιά και την ειλικρίνεια. Πατέρα, στέκομαι μπροστά σου στο όνομα του αγαπημένου και αγαπητού σου Υιού Ιησού, σου ζητώ συγχώρεση για τις αμαρτίες μου, σου ζητώ να με ελευθερώσεις από κάθε κακό, ώστε να μπορώ να ζήσω την αιώνια ζωή μαζί σου. Ο Ιησούς μπαίνει στην καρδιά μου, πιστεύω στις υποσχέσεις σου, άλλαξε τη ζωή μου, μείνε στην ύπαρξή μου από τώρα, πιστεύω ότι είσαι ο μόνος δρόμος που οδηγεί στον Πατέρα, πιστεύω ότι είσαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή, γέμισε με την παρουσία σου. Τάισε την ψυχή μου με τον λόγο σου που μας οδηγεί να περιμένουμε την επιστροφή σου για να μας αναζητήσει και να ζήσει μαζί σου και τον Πατέρα για πάντα. Ευχαριστώ Ιησού, για όλα, αμήν.